Στην ουρά εκεί, έλα. Πάρει και αυτήν τώρα. Τη βάλει την έλευση από πίσω και σπρώξει το. Πώς θα το παραπώνω ρε. Πώς τι γίνεται ρε. Σπρώξει γρήγορα ρε. Γρήγορα ρε. Έχει γρήγορα πια. Α, μπράβο. Τώρα έγινε δουλειά. Έτσι. Τράβα τώρα. Τράβα και αυτή την τρισιά κόντρα να μην φύγει τη σκάλα. Δεν να φύγει τη σκάλα Κατέβα. Τι πάτε του μέτρο. Εκεί τώρα μπορείς να τραβήξεις την σκάλα. Μία και έξω τράβα το. Έλα. Περίμενε. Θέλω και χειροκρότημα στο τέλος μόλις και εταιρεία. Όλοι χαζομάρες. Και υπεύθυνοι δήλωση με τα ονόματα. Και να μας κάποιος στα μότορ τώρα. Κάνα πενιντάρι είναι σίγουρα. Κάνα πενιντάρι θα είναι σίγουρα. Είναι ρε. Μιλάμε και η πρώτη διάσωση γυριού. Εδώ είμαστε εμείς εδώ μισή ώρα και... Τότε μπορεί να έχει πάνω από καμιά ώρα. Δεν είναι, είναι την ώρα που ανέβαινα εγώ δεν ήταν. Το Και εμείς όταν ανέβαινα πριν. Εκεί κάτι που την ώρα κατέβαινε τέτοιο. Έλα, άντε. Άστρε, κατεβήκε το γασκάλ του σκηνή. Άμα φύγει το ζωντανό, δεν ψάξεις να το βρεις μαλάκα. Ας το έβγαλε μόνο του. Το έβγαλε. Τίποτα ρε πάλι καρέ. Άστρε να χαρεί τώρα. Άμα δες ξανακριμά.